Και γεια σας παιδιά, πήλες εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε Insim λέω. Με έχει κολλήσει αυτή η σειρά. Έχω κολλήσει λίγο με εκείνη γιατί μ' αρέσει πολύ. Δεν πειράζει. Σήμερα θα παίξουμε Vidal SMP. Η Angry είναι Vidal Network, αλλά θα παίξουμε στο SMP του Vidal. Ποτέ είναι Vidal SMP. Ναι. Και σήμερα θα χτίσουμε ένα από τα σπιτάκια που θα κάνουμε σε όλο αυτό το μέρος. Θα το κάνω εδώ πέρα και θα το δείτε σε timelapse. Γιατί δεν θέλω να το κλείνω το βίντεο και απλά να το κάνω. Δεν ξέρω, θα βγαίνει και μικρό το βίντεο και δεν θα έχει πλάκα πιστεύω. Δεν ξέρω, δεν θα υπάρχει νόημα. Δηλαδή τι, απλά θα βλέπετε ένα βίντεο που δεν μιλάω. Δηλαδή θα ανοίγω είναι σαν να ανοίγω το βίντεο, δείχνω κάτι, το κλείνω, δείχνω άλλο και μετά το ξανανοίγω. Αυτό δεν κάνω τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν μ' αρέσει. Όχι. Δηλαδή έλεος. Έλεος αγορίνα μου. Έλεος. Δεν το πήρε. Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να τα χρησιμοποιήσω αυτά. Ποτέ. Ναι. Και ναι, οπότε θα ξεκινήσω λίγο να χτίσω το σπιτάκι. Θα κάνω τα κολπατζίδικα, τα κόλπα μου εγώ εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα το κάνω, να ξέρετε, απλά θα αυτοσχεδιάσω. Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι μπορώ. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Πρώτο κρατάω αυτό. Ναι, bye. Ξεκινά το timelapse, bye. Sound waves reaching the microphone are changed into impulses of electric current. No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased. It can't happen.
Και επιστρέψαμε και τελειώσαμε το OP. Κοίτα εδώ τα FPS λέει. Κάτσε. Είδε μου. Ηρέμησε. Λοιπόν, τελειώσαμε το πράγμα εδώ πέρα. Είναι αρκετά ωραίο. Μου αρέσει αρκετά πάρα πολύ. Πεθαίνω, δεν πειράζει. Και ναι, το έκανα τελικά για τέτοιο, πώς το λένε, για αυτό, εκείνο. Για furniture room, δηλαδή για room που θα ψήνω. Έτσι λέγεται στα ελληνικά. Τουλάχιστον έτσι νομίζω, δεν ξέρω. Έτσι θα είναι πάνω κάτω το design, γιατί δεν ξέρω, στην αρχή το έκανα με το wood, ήταν πολύ καφέ. Και τώρα απλά έφασα λίγο wood μέσα μόνο και αυτό. Και δεν υπάρχει τίποτα. Απ' έξω δεν βλέπεις wood παρά αυτό. Και αυτό εντάξει μέσα. Από τη φάτσα το βλέπεις, δεν πειράζει. Και ναι, πάνω κάτω αυτό θα ήταν το βίντεο, γιατί εντάξει δεν ήθελα να κάνω για πολύ μεγάλο. Δεν είχα σκοπό να κάνω για πολύ μεγάλο βίντεο. Επίσης συγγνώμη για το inactive αυτό εδώ τον καιρό, απλά ήμουνα για μια εβδομάδα και ήμουνα άρρωστος, οπότε δεν μπορούσα να κάνω βίντεο, δηλαδή δεν μπορούσα καν να μιλήσω. Ήμουνα σε πολύ ακραία κατάσταση και ακόμη είμαι, απλά τώρα ξέρω εγώ είμαι καλύτερα, μπορώ να μιλήσω, να αναπνεύσω, γιατί ήμουν και μπουκωμένος, ήμουνα τα πάντα, δηλαδή τα πάντα, ό,τι θέλεις είχα, δηλαδή μόνο καρκίνο δεν είχα. No homo. Δεν ξέρω. Και ναι, αυτό. Τώρα είμαι καλά. Βίντεο κανονικά ξανά στο κανάλι. Χωρίς άλλο inactive. Μπορεί λίγο, δεν ξέρω. Είναι ένα λόγο στα κέφια. Τις ωρέξεις, πώς το λέμε ρε αδελφέ. Λοιπόν. Και ναι, θέλω να δείξω και κάτι ακόμη. Οπότε θα περιμένετε να αδειάσω. Εγώ τώρα αδειάζω. Κάπως έτσι αδειάζει ένας άνθρωπος. Γεια σου. Παιδιά, άμα βλέπετε το βίντεο άτομα που παίζετε στον Vidal, σας παρακαλώ, μην μου κάνετε τυπί. Δεν πρόκειται να το δεχτώ. Δεν θέλω να το δεχτώ. Δεν θα το δεχτώ. Οπότε ναι, δεν είναι ωραίο. Δεν θέλω, γιατί δεν πιστεύω πως είναι ωραίο να φέρνω άτομα εδώ πέρα και δεν ξέρω. Λίγησε μόνο. Αυτό εδώ που θέλω να δείξω είναι σχετικά με το server. Όποιος μπορεί από το staff. Έχει ένα bug το chicken farm. Για το dispenser έχει. Δεν ξέρω, απλά πετάει τα κοτόπουλα από πίσω. Δηλαδή έτσι όπως είναι, απλά τα πετάει από πίσω. Εδώ πέρα βγαίνουν τα κοτόπουλα. Εδώ πέρα και εκεί πέρα. Δεν ξέρω γιατί. Πάντως όποιος από το staff το δει αυτό, όποιος μπορεί να το φτιάξει. Γιατί δεν είναι ωραίο να έχεις ένα μπαγκαρισμένο chicken farm. Δεν είναι ιδιαίτερα καλό για να κρύβει από την αλήθεια. Και ναι, αυτά για το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, comment και share αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε τόσο πολύ που θέλετε να το μοιραστείτε με τους φιλαράκους σας. Φιλαράκους, όχι φίλους, με τους φιλαράκους. Δεν ξέρω καν αν το λέω σωστά, έχω κολλήσει. Και ναι, αυτό, ναι. Και όσοι μπορείτε να κάνετε να like στη σελίδα μου στο Facebook, γιατί ανεβάζω κάμποσα πράγματα, ναι. Μπορείτε να ειδοποιηθείτε και για τα βίντεο όταν έχουν ανεβεί, γιατί τα ποστάρω και στο Facebook. Μερικές φορές δεν τα ποστάρω, γιατί θα τα ποστάρω σίγουρα κάποτε. Απλά μερικές φορές μπορεί να μην το ποστάρω γιατί θα το ξεχάσω, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Και ναι, αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε και καλή συνέχεια.